Ναι, μπρος. Έλα ρε φίλε, να που γίνεται. Έφερα σου ένα μιτσί δώρο έτσι, φασόλια, χωρίς κετσαπ και κρεμμύδι, κάπως ο κρεμμύδι. Ω, ευχαριστώ σε πολλά φίλε μου, έχει πολλές χρόνια σε. Άρε φίλε, πώς πάνε τα χρόνια, έτσι πολλά, ω, νοικοκύρα. Να μου γίνεται ρε φίλε, εντάξει. Αρέσκει μου η λίπα που μου έκανες έτσι ωραία τσιπασιάνα. Κάνουμε και κοτσινίζω. Έλα. Το λοιπόν, τώρα που το λαλείς, οικονομικά είμαστε πολλά χαλιά. Έλα ρε, ήρθε ένα φίλος σου δαμέ, ας κανονίσει, ας σου φτιάξει. Δεν ξέρω πάνω σε πάτε στην εταιρεία. Έλα ρε φίλε. Το λοιπόν, έχω να σου γράψω μια ιστοριούλα έτσι, να την ξέρεις κι εσύ. Το λοιπόν, πιάνω μια πέντα και γράφουμε ένα και ένα κάνουν ένα ωραίο γράμμα έτσι, ωραίο μπάσι γράμμα. Αλλά ρε φίλε, να σου κάνω ένα σου δω λίγα λεφτά να το κόψουμε. Έλα, 1 τρισεκατομμύριο. Ο Ιγάρο. Ευχαριστώ πολλά. Τέλος πάντων, έτσι για να θυμάστε. Ω, φίλε μου, δεν ξέρεις πόσα καμπαρέ θα πάω τώρα για οντρέγια. Επειδή είμαι original Godfather.